Καλώς ήρθατε στη σειρά podcast «Διαφορετικές φωνές, κοινός στόχος». 12 άνθρωποι, 12 διαφορετικές ιστορίες με ένα κοινό σκοπό. Να δώσουν φωνή σε φωνές που συχνά παραμένουν σιωπηλές. Εγώ και η οικογένειά μου καταγόμαστε από τη Συρία, ήρθαμε το 2003. Σίγουρα δεν μπορώ να πω ότι βιώσαμε πολύ πόλεμο. Ήρθαμε λόγω της γιαγιάς, διότι είχε καρκίνο, ήταν σε κρίσιμο στάδιο και θέλαμε να μείνουμε κοντά της. Οπότε βρήκαμε το πιο κοντινό σπίτι, αν και μικρό. Τότε μέναμε ακριβώς απέναντί της. Ήμασταν 4 αδέλφια σε ένα δωμάτιο, οπότε ίσως αυτό που μας ένωσε σαν αδέλφια. Ήμασταν λίγο σε περίεργη οικονομική κατάσταση, γιατί προφανώς τέτοια μετακίνηση δεν είναι και πολύ εύκολη να συμβεί. Πέρασαμε δύσκολα χρόνια τότε. Βέβαια, σιγά σιγά όσο μεγαλώνουμε, το ζόρι καταλαβαίνουμε το τρώνε οι γονείς, όχι τα μικρά. Γιατί αυτοί κουβαλάνε το βάρος της οικογένειας. Αλλά ναι, μεγαλώνοντας, πηγαίνοντας σχολείο, βοηθώντας την οικογένεια είτε στο ψυχολογικό είτε στο οικονομικό κομμάτι, ύστερα με τη δουλειά. Βέβαια, εγώ είμαι μικρότερος από τα αδέλφια μου, οπότε το μεγαλύτερο το ζόρι το τρώνε τα μεγάλα τα αδέλφια. Προφανώς είναι δύσκολο να κάνεις μια νέα αρχή. Είναι πάρα πολύ δύσκολο να κάνεις μια νέα αρχή. Εντάξει, ο πατέρας μου είχε και τα ψυχολογικά του. Μέσα εισαγωγικά, γιατί ένας πατέρας νομίζω δεν δείχνει ποτέ τη δυσκολία στην οικογένειά του, γιατί δεν θέλει να τη μεταφέρει. Που είχε τη μητέρα του σε μια δύσκολη κατάσταση, την οποία μετά από μερικά χρόνια απεβίωσε δυστυχώς, το 2004. Ναι, είναι δύσκολο γενικά να σταθείς στα πόδια σου για να κάνεις μια νέα αρχή. Σίγουρα οι πρώτες δυσκολίες που αντιμετώπισαν οι γονείς ήταν με τη γλώσσα. Γιατί ναι, μεν η γιαγιά μου ήταν Ελληνίδα, αλλά δεν ήξεραν καμία ελληνική λέξη. Δηλαδή, ήξεραν τα πολύ βασικά, το πώς να ζητήσουν νερό, τα πολύ βασικά, το πόσο κοστίζει κάτι, φαγητό. Δεν ξέραν και πολύ καλά αγγλικά, δηλαδή στην τότε εποχή δεν μάθαιναν αγγλικά και σαν δεύτερη ξένη γλώσσα στη Συρία είναι τα γαλλικά και όχι τα αγγλικά, διότι ήταν γαλλική απικία η Συρία. Οπότε σίγουρα το πρώτο κομμάτι ήταν αυτό. Το δεύτερο κομμάτι είναι πάντα σίγουρα το οικονομικό κομμάτι. Δηλαδή, όπου και να μεταφερθείς μέχρι να βρεις καινούργια δουλειά, είναι σίγουρα και το κόστος της ζωής, να συντηρήσεις 4 παιδιά, να συντηρήσεις ένα σπίτι. Σίγουρα όταν ήμασταν μικρά παιδιά δεν μας πέραναν ό,τι θέλαμε. Δηλαδή, ναι, είχαμε και αυτό το πράγμα. Αλλά εντάξει, και αυτό για καλό γίνεται σίγουρα. Γιατί όταν δεν παίρνεις σε ένα παιδί αυτό που θέλει, μαθαίνει να μην ζητάει και το μεγαλώσει, δηλαδή να είναι ευγνώμων και με αυτά που έχει. Αλλά ναι, η μαμά μου ήταν η γυμνάστρια, τελείωσε σχολή ΤΕΦΑ, το αντίστοιχο δηλαδή εδώ πέρα, ήταν σε κολέγιο βασικά. Προφανώς όταν με το που κάνεις παιδί εκεί πέρα σε δίνουν άδεια και όπως και εδώ, οπότε εδώ πέρα δεν χρειάστηκε να δουλέψει όταν ήρθε, γιατί πιο πολύ μας πρόσεχε, ήταν αυτό το δύσκολο το κομμάτι της δικιάς της. Και ο μπαμπάς είχε ένα δικό του εργοστάσιο. Οπότε ναι, είχαμε και ένα δικό μας σπίτι το οποίο το έχουμε ακόμα εκεί. Νομίζω πως επιβιώνει, αν δεν κάνω λάθος. Όχι, το νοικιάζουμε, αν και το νοικιάζουμε σε πολύ χαμηλές τιμές. Δηλαδή, άμα σκεφτείτε εδώ πέρα η αντιστοιχεία εδώ, μπορεί να. Το σπίτι μας, πούμε, εκεί πέρα κοστίζει το ενοίκιο στα 25 ευρώ. Ναι, στα στάνταρ της Ελλάδας δεν είναι καθόλου ικανοποιητικό. Σίγουρα μπορεί να υπήρχε και ο ρατσισμός, ας πούμε, στη δικιά μας ηλικία, αν και δεν υπήρχε τόσο έντονος. Δεν υπήρχε καθόλου τόσο έντονος. Δηλαδή, μπορώ να θυμηθώ τον εαυτό μου σαν μικρό παιδί να με κάνουν bullying μέσα εισαγωγικά. Πάντα υπήρχαν άτομα τα οποία μπορεί να σε αποθούσαν λόγω της εθνικότητάς σου, αλλά εντάξει, και αυτό δεν νομίζω ότι έχει να κάνει. Δηλαδή, έχει να κάνει πιο πολύ με το χαρακτήρα και με την ηθική παρά με τα πιστεύω σου, την εθνικότητά σου και όλα αυτά. Πιστεύω ότι πολλοί δεν το δείχνουν, αλλά στο πίσω μέρος του μυαλού τους μπορεί, δεν ξέρω αν το έχουν πάρει την οικογένειά τους, δηλαδή αυτό το ότι αν άλλος είναι διαφορετικός πρέπει να τον έχω λίγο το μπορεί και να είναι επικίνδυνο, ας πούμε, αυτό, στο ότι δεν ταιριάζουμε. Αλλά ναι, εγώ δεν μπορώ να το πω ότι το βίωσα πάρα πολύ, σίγουρα ίσως τα αδέλφια μου που είναι λίγο μεγαλύτερα, γιατί εγώ, ας πούμε, ήρθα εδώ το 2003, το 2001, συγγνώμη. Το 2001 ήμουν νηπιαγωγείο, ήμουν 3 χρόνων, ξεκίνησα από νήπια εδώ πέρα, οπότε είναι σαν να τα μεγάλωσα με τα ίδια τα παιδιά. Ενώ ο μεγαλύτερος μου αδερφός που είδε εδώ το γυμνάσιο, σίγουρα έχει περισσότερες δυσκολίες, διότι δεν ήξερε και τη γλώσσα και δύσκολα κάνεις παρέα με ένα παιδί που δεν μιλάει την ίδια γλώσσα με σένα. Όταν ήμασταν μικρά παιδιά, μαλώναμε πάρα πολύ. Δηλαδή, δεν είναι το να μαλώνεις για τα δικά σου πράγματα και τα σχετικά, είναι το ότι έχουμε τα κοινά παιχνίδια, είμαστε στο ίδιο χώρο. Σπάγαμε ένας με τα παιχνίδια του άλλου και προφανώς όταν μαλώνεις αλλά πάντα συμφιλιώνεσαι, χτίζει ένα δεσμό.
χτίζει ένα δεσμό με τα αδέλφια σου και το ότι τα βλέπεις κάθε μέρα και περνούσατε τις ίδιες δυσκολίες, είχατε τα ίδια θέλω, βοηθούταν ένας τον άλλον σε καθημερινά πράγματα, είτε ψυχολογικά, είτε με τις φιλίες τους, είτε παίζατε μαζί. Προφανώς ήθελες, δεν ήθελες, τους είχες στα μούτρα σου, δεν υπήρχε το κάτι διαφορετικό, δηλαδή περάσαμε πολύ ωραία παιδικά χρόνια. Εντάξει, προφανώς και το έχουμε κρατήσει ακόμα και μακάρι να το κρατήσουμε για πάντα προφανώς, γιατί η οικογένεια είναι πάνω από όλα, ό,τι και να κάνεις, δηλαδή είτε αποκτήσεις άπειρους φίλους, η οικογένεια είναι πάνω από όλα. Σίγουρα βοήθησε ότι είχαμε πολύ μικρό σπίτι. Ήμασταν δηλαδή 2 κουκέτες. 2 κουκέτες, είχαμε και έναν υπολογιστή τον οποίο δεν προλαβαίναμε. Αυτός ο υπολογιστής ήταν υπερυπολογιστής για τότε, έγιναν τα στάνταρ. Έμενε 24 ώρες ανοιχτός για να παίζουμε παιχνίδια. Εντάξει, όλο το ζόρι του τρώνε οι γονείς σίγουρα. Ο πατέρας ήταν δηλαδή μονίμως δουλειά. Η μαμά μας πρόσεχε όλη την ώρα, είχε να μας καθαρίζει, να μας προσέχει, να μας κάνει να μην μαλώνουμε, να ακούει τα κλάματά μας. Σε 1.000.000 φορές, όπως και κάθε άλλο παιδί άλλωστε. Δεν μπορώ να θυμηθώ κάποια φορά που είχα κάποια δυσκολία στη ζωή μου, είτε σαν μικρός είτε σαν μεγάλος, που οι γονείς μου να μην ήταν δίπλα. Δηλαδή, αν χρειαστώ κάποια βοήθεια από τους γονείς μου να με λέγανε ότι ξέρεις τι, δεν. Μπορώ να πω ένα παράδειγμα. Ας πούμε, πολύ μικρός, επειδή ήμασταν οικονομικά ζώρικα, δεν πήγαινα ποτέ εκδρομές, ας πούμε, στο δημοτικό. Εντάξει, μου το φέρνανε με πολύ καλό τρόπο, αλλά όποτε μπορούσανε, με πηγαίνανε. Δηλαδή, σαν γονείς, πρώτα σκεφτόντουσαν να θυσιάσουν ένα κομμάτι των εαυτών τους για να δώσουν στα παιδιά, που νομίζω όλοι οι γονείς το κάνουν. Προφανώς δεν μπορούμε να το καταλάβουμε εμείς τώρα σε αυτήν την ηλικία, κάποια στιγμή θα το καταλάβουμε κι εμείς. Αυτό σίγουρα βοήθησαν πάρα πολύ. Σίγουρα βοήθησαν πάρα πολύ. Κάνανε ό,τι μπορούσαν για να πάμε και σχολείο, να μας βοηθήσουν λίγο με τα μαθήματα όσο μπορούσαν, γιατί και οι ίδιοι είχαν τις δικές τους σχολές. Δηλαδή, ούτε οι γονείς μου ξέραν πολύ καλά γράμματα για να μας βοηθήσουν. Αυτή τη στιγμή ξέρω καλύτερα ελληνικά από τους γονείς μου. Οπότε ναι, όσο μπορούσαν προσπαθούσαν για να μην μπορούμε να φανούμε διαφορετικοί από αυτό που είναι, να κοινωνικοποιηθούμε. Να γίνουμε ένα με το περιβάλλον στο οποίο ζούμε. Αυτό. Εντάξει, το όλο δύσκολο κομμάτι είναι το να μπορείς να μεγαλώσεις τα παιδιά σου με αρχές. Το πιο σημαντικό κομμάτι είναι να μάθεις να μεγαλώνεις τα παιδιά σου. Το να τους δώσεις να ξεχάσουν αυτό που αφήσανε πίσω, τις παιδικές τους ηλικίες, ίσως κάποια άτομα που είχαν, τις φιλίες τους, τις οικογένειές τους, και να ξεκινάνε μια καινούργια αρχή, γιατί αυτό είναι το σημαντικό κομμάτι που πρέπει να κάνεις ουσιαστικά στη ζωή σου όταν κάνεις μια τέτοια μεγάλη αλλαγή στη ζωή σου. Γιατί όλα τα άλλα, ας πούμε, λύνονται. Σίγουρα είναι πολύ δύσκολο κάποιος να φεύγει από την πατρίδα του, αλλά η συμβουλή που θα έδινα σε οποιοδήποτε, είτε μικρό είτε μεγάλο, είναι το να μην τα παρατάει. Στα θέλω του, στα πιστεύω του, σε αυτά που θέλει να ζήσει. Σε αυτά, δηλαδή, ακόμα και 1002 προβλήματα να έχει στον εγκέφαλό του, σίγουρα θα έχουν προβλήματα. Όλοι οι άνθρωποι αντιμετωπίζουν προβλήματα, είτε μικρά είτε μεγάλα, είτε τα δείχνουν είτε όχι. Γιατί πολλοί άνθρωποι δεν δείχνουν τα προβλήματά τους. Είναι να μην τα παρατάνε, γιατί όσο δεν τα παρατάς και όσο υπάρχει αυτή η ελπίδα το ότι κάποια στιγμή θα βγει κάτι καλύτερο. Γιατί προφανώς τα μικρά τα παιδιά τώρα που φεύγουν από τη χώρα τους, ας πούμε, πολλοί μετανάστες που φεύγουν από τη χώρα τους, αυτό που δεν έχουν τα παιδιά είναι η ελπίδα. Γιατί προφανώς να σε δείχνουν από το ίδιο στο σπίτι και να μένεις σε κάμπινγκ, σε κάποιο νησί, σε κάποιο χώρο που το οποίο δεν ξέρεις, σε παρατάω εκεί. Σε δίνω αυτά που είναι τα. Κάποια στιγμή θα έρθει κάτι καλύτερο. Θα μπορέσουν να χτίσουν τη δικιά τους ζωή, να χτίσουν τη δικιά τους ιστορία, να αποκτήσουν μια οικογένεια. Το ότι θα καταφέρουν να έχουν τα απαραίτητα ουσιαστικά και το υπόλοιπο της ζωής τους. Δηλαδή να μην τα έχουν μόνο τώρα και να μην εξαρτηθούν από κάποιους άλλους, να μπορούν να σταθούν στα πόδια τους, στα ίδια τους τα πόδια. Και σίγουρα να αποκτήσουν κάποιο καλύτερο μέλλον, γιατί πολλοί δεν είναι ικανοποιημένοι προφανώς. Ούτε αυτή η εικόνα δηλαδή, που βλέπουμε στα κάμπινγκ, είτε στους δρόμους δηλαδή, που μπορούμε να δούμε πολλούς άστεγους κτλ. Σίγουρα δεν είναι ικανοποιητική ούτε η εικόνα και για μας για να το βλέπουμε, ούτε και για τους ίδιους προφανώς. Αυτό είναι το δύσκολο κομμάτι και το σημαντικό. Το να μην πιστεύουν σε κάτι, να μην έχουν κάποιο στόχο, δηλαδή στο ότι κάτι καλύτερο θα πάει στη ζωή τους. Δεν χτίζονται όλα αυτά μέσα σε μια μέρα προφανώς, αυτά χτίζονται σε βάθος χρόνων. Σίγουρα να ξεκινάνε από ένα μικρό βήμα στο ότι αύριο θα κάνω αυτό το πράγμα και ελπίζω να συμπετύχει. Δηλαδή, αν δεν υπάρχει ρίσκο σε αυτά, δεν υπάρχει. Πρέπει να ρισκάρεις σε αυτές τις καταστάσεις, γιατί ποτέ δεν ξέρεις. Δηλαδή, χρειάζεται σίγουρα κάποιο ρίσκο για να ευελπιστείς ότι θα πετύχεις κάποιο στόχο, δηλαδή στο μέλλον σου. Ευχαριστούμε που μείνατε μαζί μας. Για τις υπόλοιπες ιστορίες, ακολουθήστε μας στο Spotify καθώς και στα social media της ομάδας.